Με αυτό το Βαρθολομαίος εντωμεταξύ, το Μπαρταλμίν, τι κόλλημα έχουν με αυτό το όνομα, ρε φίλε. Ξέρετε, γεννιέσαι από μικρός σε αυτή την Ελλάδα, τη χώρα, και λες, ας πούμε, ακούς πάντα το όνομα Βαρθολομαίος και λες, έλα μωρέ, ελληνικό είναι. Είναι ελληνικό. Δεν είναι ελληνικό το όνομα Βαρθολομαίος. Επειδή το έχουμε συνηθίσει πάρα πολύ να το ακούμε, λέμε εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Το όνομα Βαρθολομαίος, Μπαρταλμάι ή Μπαρταλμίν, είναι και αυτό εβραϊκό. Αυτό το βαρ που έχει μπροστά, όπως λέμε το VAR στο ποδόσφαιρο, το βαρ είναι στην ουσία ο γιος του. Μπαρ είναι. Μπαρ, εντάξει, Μπαρταλμίν. Μου διαφεύγει, το έχω εδώ, το τι σημαίνει το ταλμίν. Μπαρταλμίν. Ταλμίν. Ο γιος του τάδε είναι, κάτι σημαίνει. Πάντως δεν είναι ελληνικό. Γιατί τόση αιμονή? Για την μετάνοια της ηγετικής ομάδας, συνεχίζει ο ίδιος. Δεν τρέφουμε, λέει, ιδιαίτερες ελπίδες, αλλά μεταξύ των υπόλοιπων υπάρχουν και καλοπροαίρετοι άνθρωποι οι οποίοι είτε παρασύρθηκαν είτε παγιδεύτηκαν από τις περιστάσεις και περιμένουν φυσικά όλοι αυτοί να υπάρξει μια κάποια στροφή, εντάξει, κάποια στροφή από αυτούς τους ανθρώπους και να μετανοήσουν, να μετανιώσουν, ούτως ώστε να υπάρξει, ας το πούμε έτσι, ειρήνευση. Τώρα από εκεί και πέρα δεν μπορώ πραγματικά να ξέρω τι άλλο να περιμένω. Σας υποσχέθηκα πριν κάτι για τον Βαρθολομαίο, δεν είναι? Λοιπόν, Βαρθολομαίος είναι εβραϊκό όνομα, προέρχεται από το αραμαϊκό που σημαίνει ο γιος του Ταλμάι. Το Μπαρ είναι αραμαϊκό για το γιος και σηματοδοτεί τα πατρόνυμα. Το Ταλμάι είτε προέρχεται από το Τελέμ που σημαίνει αυλάκι, ο γιος του αυλακίου, είτε είναι, λέει, μια εβραϊκή εκδοχή του Πτολεμαίου. Πτολεμαίος Ταλμάι. Έτσι ο Βαρθολομαίος είναι είτε γιος αυλακιών, δηλαδή λέει πλούσιος σε γη, είτε γιος του Πτολεμαίου. Μείνετε λίγο μαζί μου. Τι σημαίνει αυτό? Μπαρταλμάι. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Εντάξει. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Γιατί στην ουσία όταν λέει αυλάκια η Wikipedia, αυτό που μας δείχνει ουσιαστικά είναι ότι είναι κάποιος ο οποίος έχει γη. Γη. Περιουσία. Γη. Θα μπορούσαμε να υποθέσουμε και να εικάσουμε ότι το όνομα, θα το κάνουμε εκπομπή αυτό κάποια στιγμή στο μέλλον, ότι το όνομα Βαρθολομαίος ουσιαστικά στα ελληνικά σημαίνει Τσιφλικάς. Ο γιος του Τσιφλικά. Ο γιος του Κοτσαμπάση. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Το πιάνετε? Βαρθολομαίος σημαίνει ο γιος του Τσιφλικά. Ο γιος του Κοτσαμπάση. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Ο γιος του πλούσιου. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Αγαπητέ μου Βαρθολομέ, εκεί στο φανάρι, μη γελάτε. Δεν είναι ακριβώς στρέμματα. Ο γιος αυτού που έχει πολλά στρέμματα. Τελικά δεν είναι να απορεί κανείς που το πατριορχείο, γιατί στην ουσία, το είπα αυτό. Σας το ανέφερα ότι όλα αυτά τα υποκινεί το πατριαρχείο. Καλησπέρα, γεια σας, είμαι ο Θετικός. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, ο καλύτερος στην Ελλάδα αναλυτής περί χριστιανισμού και ξέχασα να σας πω ότι όλα αυτά σήμερα που σας ανέφερα τα υποκινεί το πατριαρχείο. Γιατί είναι πολύ μεγάλη η μαρμίτα. Τα πάμε αυτά από την αρχή. Τι να πω ρε παιδιά. Τι να πω τώρα. Θα το θυμηθώ πάντως, να μου το υπενθυμίσετε,
Τώρα μπορεί να κάνουμε χαβαλέ και να γελάμε, αλλά θα ήθελα να μου το υπενθυμίσετε, να το κάνουμε αυτό κάποια στιγμή εκπομπή. Αποκλειστικά και μόνο θα κάνουμε μια εκπομπή για τον Βαρθολομαίο. Εντάξει, αποκλειστικά και μόνο. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε, αυτό το Μπαρταλμίν ή Μπαρταλμάι είναι όντως πάρα πολύ παράξενο και όντως πάρα πολύ ύποπτο. Εσύ που μου είπες ρε, μπράβο, κάποιος πρόλαβε ήδη και την έδιωξε ή τον έδιωξε ή τους έδιωξε. Μπράβο ρε Ντίο, να σε καλά, να σε καλά. Τους εξαφανίζουν οι υπόπτες, πώς και πώς. Μπαίνει και λέει τι λες ρε. Τι λες ρε. Μια χαρά τα λέω εγώ. Εντάξει. Ο Στυλιανός λέει ο ελλειπής Γιάνναρος διδάσκει κανονικότατα. Σεβασμός άπειρος λέει και αγάπη σε σένα. Να σε καλά Στέλιο, να σε καλά. Να σε καλά Στέλιο. Όλα αυτά που αναλύουμε εδώ και μία ώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Το βίντεο καταρχάς αυτό θα ανέβει και στην αρχαία φρουρά, εννοείται. Μιας και αναφέρεται στο χριστιανισμό. Όλα αυτά που συζητάμε εδώ και μία ώρα. Να μπω λίγο, δώστε μου λίγο χρόνο, δεν βιαζόμαστε. Να μπω λίγο να δω πόσοι είδαν την εκπομπή. Λοιπόν, να το δούμε λίγο, μία χρόνο έχουμε. Πόσοι, ξέρω πόσοι μπήκανε. Να σας πω και τα like. 95, πόσο λέει, κάτσε, μισό. 94,1%. Γιατί ρε, τι είπα. Τι δεν σας άρεσε. Τσόγλανια. Τι δεν σας άρεσε. Τι δεν σας άρεσε. Μια χαρά δεν τα είπα. Τέλεια όλα. Και σοβαρά και ωραία και μετρημένα και με το Γάντι. Μιλήσαμε και για τον νομοθέτη και για αυτά και για εκείνα. Γιατί δεν είναι 4%. Αυτό το 6% που κόλλησε. Το ότι δήλωσα ότι δεν είμαι χριστιανός. Να προσκυνάω τον Ρωμαίο, τον Τίτο. Όχι φυσικά. Λοιπόν, όλα αυτά εμένα προσωπικά μου δείχνουν ένα πράγμα και χαίρομαι και πάρα πολύ που έχουμε την δυνατότητα να τα συζητάμε αρκετά κόσμια και με λίγο χιούμορ. Εντάξει, νομίζω πως σήμερα, ας ξαναπάρω λίγο το σοβαρό μου το ύφος, νομίζω πως σήμερα συζητήσαμε με αρκετή δόση χιούμορ, ειδικά στο τέλος και πολύ σοβαρά στην αρχή της εκπομπής, για αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην Εκκλησία. Θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα σε όλες τις γυναίκες και σε όλα τα νεαρά τα παιδιά και να τους πω κάτι πολύ συγκλονιστικό. Μην το χάσετε. Οι πρόγονείς σας, οι παππούδες σας σφαγιάστηκαν για να γίνουν χριστιανοί. Οι προγονείς σας σφαγιάστηκαν για να γίνουν χριστιανοί. Οι προγονείς σας δούλευαν στα χωράφια της Εκκλησίας και έπαιρναν ημεροκάματο, αν έχετε το Θεό σας, ημεροκάματο από την Εκκλησία. Γιατί η Εκκλησία είχε τεράστια ποσότητα της γης. Αφήστε με να σας πω όμως κάτι. Την περίοδο της τουρκοκρατίας η Εκκλησία ήταν διαχειριστής της γης στην Ελλάδα. Πολύ μεγάλη γη. Κάποιοι κάνουν λόγο για 60% της γης. Άλλοι το ανεβάζουν το ποσοστό στο 80% της γης. Της καλλιεργήσιμης γης. Σήμερα πλέον ελέγχουν λιγότερο ποσοστό. Λογικό. Φιλική εταιρεία, επανάσταση και το καθεξής. Δώστε λίγη βάση. Θα σας κρατήσω μόνο λίγα λεπτά ακόμα. Δώστε λίγη βάση, αυτά που θα σας πω σας ενδιαφέρουν όλους και πρέπει να κάνετε like και κοινοποίηση
Για να πάμε κόντρα σε αυτό το 6% που χωρίς λόγο κάνει dislike. Πραγματικά για μένα, χωρίς λόγο κάνει dislike. Δεν τους αρέσει η μούρη μου, είμαι πολύ sexy. Τα λέω πολύ σωστά. Έχω πολλή αυτοπεποίθηση. Ή λέω πολλές αλήθειες. Ή λέω πολλά αστεία. Σε κάθε περίπτωση αυτό το 6% είναι αδικαιολόγητο για μένα. Αδικαιολόγητο. Αδικαιολόγητο. Είστε κακοί άνθρωποι. Είστε κακοί άνθρωποι μερικοί. Η μάνα σας δεν έπρεπε να σας αναθρέψει όπως σας ανέθρεψε. Σας έδωσε πολύ κακά παραδείγματα και κακή ηθική και μερικοί δεν έχετε καθόλου καθαρή καρδιά. Καθόλου. Αν υπάρχει Θεός, που δεν υπάρχει, ο Ιησούς είναι φανταστικός χαρακτήρας. Αν υπάρχει, θα σας αφήσει όλους έξω από τον παράδεισο. Θα πάρει εμένα πρώτο, να το ξέρω αυτό. Να το ξέρετε. Εσάς όλους, κάποια κοπρόσκυλα, θα σας αφήσει απ' έξω. Από την ημέρα που γεννιέστε, μόνο ένα πράγμα προσκυνάτε. Το χρήμα. Εμένα, μην αγχώνεστε. Εμένα θα με δεχτεί, να το ξέρετε αυτό. Που ξέρω ότι δεν υπάρχει. Όλα είναι παραμύθια. Εντάξει. Αν υπήρχε όμως, εσάς τους δούλους του χρήματος θα σας πετούσε με τις κλωτσιές έξω. Αυτό το ξέρω, είμαι σίγουρος 100%. Πήγα λοιπόν να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μην φεύγετε από την εκπομπή. 2-3 λεπτά χρειάζομαι μόνο από τον πολύτιμο χρόνο σας. Πάμε. Οι προπρογονείς σας σφάχτηκαν από τους Ρωμαίους. Σωστά. Σωστά. Έγιναν δούλοι στη Ρώμη. Η Ρώμη έβγαλε μια νέα θρησκεία, την ονόμασε χριστιανισμό, για να σε κατακτήσει και πνευματικά. Συνεχίστηκαν οι σφαγές. Μετά στράφηκαν Έλληνες εναντίον Ελλήνων. Ποιος θα είναι πρώτος στον παράδεισο? Εντάξει. Χριστιανοί με Έλληνες εθνικούς. Κάποια στιγμή λοιπόν οι χριστιανοί εξαφάνισαν όλους τους εθνικούς. Οι πρόγονοι μας λοιπόν αλληλοσφάχτηκαν μεταξύ τους για να επικρατήσει σήμερα η Εκκλησία. Έχουμε τουρκοκρατία και οι Τούρκοι διαχειρίζονται, η Εκκλησία διαχειρίζεται την γη του Σουλτάνου. Από το 1453 μέχρι το 21 που απελευθερωθήκαμε, η Εκκλησία είναι το δεξί χέρι του Σουλτάνου. Γιάννη, μη λες αλήθειες. Το δεξί χέρι του Σουλτάνου μαζεύει επιπλέον φόρους για την πάρτη της. Προσέξτε τι σας λέω τώρα. Κοινοποιήστε το αυτό. Μαζεύει επιπλέον φόρους από το πίμνιο για πάρτη της, για τις κοιλιές της. Επιπλέον. Δηλαδή, αν ο Σουλτάνος έλεγε θέλω αυτά και αυτά και αυτά, ερχότανε, αν έχετε το Θεό σας, ερχότανε η Εκκλησία και ζητούσε από τους εργάτες της γης παραπάνω φόρο, επιπλέον φόρο, όχι για τον Σουλτάνο, μόνο για την πάρτη της. Μόνο για την πάρτη της επιπλέον φόρο. Θα σας τα πω όλα αυτά μια μέρα. Κάντε εγγραφή. Θα σας τα πω όλα αυτά. Μην μπαίνετε και βρίζετε οι ανεγκέφαλοι που δεν έχετε ανοίξει ποτέ στη ζωή σας ένα βιβλίο. Κρίμα στη μάνα που σας γέννησε. Σας λυπάμαι. Σας λυπάμαι, είστε άσχετοι μερικοί. Και πάτε να γράψετε υβριστικό σχόλιο και ο αλγόριθμος σας τα σβήνει όλα. Δεν θα περάσει η μαγιά σας σε μένα. Δεν περνάει ούτε ένας επί έναν από κοντά, ούτε από εδώ μέσα, ούτε σε γνώσεις, ούτε στον παράδεισο τον ίδιο. Το καταλαβαίνετε αυτό? Σας το ξαναλέω άλλη μια φορά. Ένας επί έναν. Και σε γνώσεις, και σε σωματική δύναμη, και σε ηθική, και σε δικαιοσύνη, και στον παράδεισο των χριστιανών, πάλι απ' έξω θα μείνετε σε όλα. Μη βγαίνετε και βρίζετε χωρίς λόγο. Είναι ντροπή αυτό που κάνετε. Χωρίς να έχετε ακούσει τι σας λέω, βγαίνετε και γράφετε υβριστικά σχόλια. Θα καείτε εσείς στην κόλαση. Προσέξτε πάρα πολύ καλά. Θα καείτε εσείς στην κόλαση. Εγώ λέω αλήθειες. Μπορεί να μην λέω, γιατί είμαι άνθρωπος. Μπορεί να κάνω λάθος. Μπορεί από τα 100 που θα πω, τα 99 είναι αλήθεια. Μην κολλάς το ένα που μπορεί να κάνω λάθος. Μην κολλάς. Αλλά αυτό που σου λέω, ότι ο Σουλτάνος που κατήχε όλη τη γη της Ελλάδας,
πλην μερικών νησιών που τα ήλεγχαν οι Γενοβέζοι και οι Βενετσιάνοι, πλην αυτών, ο Σουλτάνος λοιπόν είχε ορίσει την εκκλησία ως φοροεισπράκτορα. Και τι έκανε η εκκλησία? Δεν μάζευε μόνο αυτά που ήθελε ο Σουλτάνος, δεν τους έφτανε μόνο αυτά που ήθελε ο Σουλτάνος, έτσι κατάφεραν και απέκτησαν επιπλέον περιουσίες. Πώς? Είτε το πίμνιο τους τις χάριζε πριν πεθάνει, όπως κάνουν και σήμερα, είτε το πίμνιο αναγκαζόταν να τα δώσει επειδή δεν μπορούσε να τα καλλιεργήσει και τα αγόραζε η εκκλησία. Φυσικά μετά το 1821, όταν απελευθερώθηκαν οι Έλληνες από τον τουρκικό ζυγό, τον Οθωμανικό ζυγό, συγγνώμη, δεν στον αρέσει τουρκικό, Οθωμανικό ζυγό, όταν οι Έλληνες απελευθερώθηκαν από τον Οθωμανικό ζυγό το 1821, μεγάλο μέρος, δείτε λίγο τι σας λέει ο θετικός, μεγάλο μέρος της περιουσίας του Σουλτάνου τον αιτιοποιήθηκε μόνη της η εκκλησία. Μόνη της. Ξέρετε όμως γιατί? Γιατί είχε ήδη πάρα πολύ χρήμα, είχε ήδη πάρα πολύ εξουσία και υπήρχαν πάνω από 100 έως 200.000, περίμενε τι λέει, μιλάς, τι λέει ο Όφης, κάτσε μην τον σβήσω, μιλάς σαν Βαβαρός της εποχής του Όθωνα. Οι Βαβαροί πρόγονοι των δανειστών είχαν μια ψύχωση με τη δίμευση της εκκλησιαστικής περιουσίας. Αν δεν σ' αρέσει, σήκω και φύγε από το κανάλι. Καλά και έκαναν. Τι δουλειά είχαν με η εκκλησία να πάρει εθνική περιουσία στα χέρια της, Όφης? Για να σε δω, γράψε ακόμα μία ακόμα δήλωση σαν και αυτήν και έφυγες. Γιατί να μην έχω ψύχωση, δεν κατάλαβα. Καλά κάνανε οι Γερμανοί. Παλιοκοπρόσκυλα Αμερική στην Ελλάδα. Καλά κάνανε. Οι Γερμανοί έκαναν την καλύτερη δουλειά επί Όθωνα. Την καλύτερη δουλειά. Πήραν την εξουσία σωστά, πήρανε τα κτήματα και πήγαν να τα κάνουν εθνικά. Και τι έκαναν τα κοπρόσκυλα οι άλλοι? Τα οικειοποιήθηκαν. Εντάξει είμαστε. Οι Βαβαροί, Όφης, γιατί για να μιλάς πρέπει να έχεις ιστορικές γνώσεις, Δεν φτάνει μόνο να βγεις να πεις την κοτσάνα σου. Εντάξει. Την περιουσία, οι Βαβαροί, οι κακοί οι Γερμανοί. Λοιπόν, αυτοί που είχαν χτίσει Παρθενώνα στη Βαλχάλα, στο Ρέγκενσμπουργκ, αυτοί οι κακοί οι Βαβαροί λες. Αυτοί λοιπόν οι κακοί οι Βαβαροί που έχτιζαν Παρθενώνες στη Βαβαρία, στο Ρέγκενσμπουργκ, ήρθαν να βοηθήσουν την Ελλάδα για τους δικούς τους λόγους, λέει. Δεν με ενδιαφέρει. Και πήγαν να πάρουν την εκκλησιαστική περιουσία, να την κάνουν εθνική. Εθνική σήμαινε τι? Για σας, για μας, για τους φτωχούς. Και τελικά τι έγινε? Έρχεται ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ωραία. Λοιπόν, έρχεται ο Ιωάννης ο Καποδίστριας. Και τι κάνει ο Καποδίστριας? Κάτσε λίγο να σβήσουμε ακόμα έναν, ο οποίος μας ενοχλεί πάρα πολύ. Κάνει τον αυτοναπόκρυψη. Και πάει να τα δώσει πίσω στην εκκλησία. Και πάει να τα δώσει τα προνόμια. Θα τα πω όλα μια μέρα. Πάει να δώσει τα προνόμια του Πατριάρχη που τα αφαίρεσαν οι Βαβαροί ξανά πίσω στον Πατριάρχη. Ο Καποδίστριας πήγε να δώσει αυτό που κάναν δηλαδή οι Γερμανοί σωστά. Πήγαν να πάρουν όλη την ψευτοκλεμμένη γη
και να την αποδώσουν στο έθνος, στο κράτος, στους Έλληνες, και ήρθε ο Ιωάννης ο Καποδίστριας και πήγε να κάνει ακριβώς το αντίθετο. Και στη συνέχεια φυσικά είδαμε τι έγινε. Γεια σου Σταύρο μου. Είδαμε φυσικά τι έγινε. Τον έφαγε ο Μαυρομιχάλης, για άλλους λόγους τον έφαγε όμως ο Πετρόμπεης, τα αδέρφια, οι Μαυρομιχαλαίοι. Τον έφαγαν για άλλους λόγους τον Καποδίστρια. Τον έφαγαν επειδή είχαν κόντρα με την εκκλησία. Τον έφαγαν επειδή πήγε να βάλει ο Καποδίστριας, έτσι, στη τσέπη του χέρι. Αυτό έγινε. Αλλά τι καταλαβαίνουμε από όλη αυτή την όμορφη ιστορία της εκκλησίας? Τι καταλαβαίνουμε? Είναι προτιμότερο να πιστεύεις σε παραμύθια, όπως αυτό που διαβάζω τώρα, το Breath of Fire, κάθε πρωί. Είναι προτιμότερο να πιστεύεις σε αυτά τα παραμύθια παρά να πιστεύεις στο παραμύθι που έχει σκοπό να μπει στην τσέπη σου. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα? Στην τσέπη σου, ρε φίλε. Γεννιέσαι και από την ημέρα που γεννιέσαι, το μόνο που τους νοιάζει είναι πώς θα χώσουν τη χερούκλα τους πιο βαθιά μέσα στην τσέπη σου. Έτσι. Απίστευτο. Λοιπόν, τώρα έγραψε κάτι και ένας φίλος, ο Θανάσης. Θανασάκη, πάρε 24 ώρες εσύ, αγόρι μου, γιατί πολλά λες. Λοιπόν, πώς γίνεται καλά, δεν γίνεται, κάτσε λίγο, γιατί με αυτό δεν θα μπορέσουμε να βγάλουμε άκρη. Άστα, αγόρι μου. Στην μαλακία ερώτηση που έκανες δεν σου απαντάω καν, γιατί για να με φτάσεις στον Ιχάκη θες πολύ ακόμα να δουλέψεις με το χεράκι σου. Δούλεψε λίγο ακόμα, αγόρι μου, με το χέρι σου τώρα που θα μας πεις και το δεκαθεστής, και έχεις ακόμα χρόνο μπροστά σου. Το σχόλιο σου δεν το διαβάζω για να μην πάρεις την αξία που περιμένεις να πάρεις από μένα. Από μένα το πολύ να πάρεις αυτό εδώ, τίποτα άλλο, να ξέρεις. Λοιπόν, σας έλεγα όλα αυτά που ανέφερα τώρα μόλις, γιατί? Για ποιο λόγο τα έλεγα? Η Εκκλησία έχει χρήμα, περιουσία. Αυτά που συμβαίνουν με τη Μονή Σφιγμένου συμβαίνουν για ακριβώς αυτόν τον λόγο. Διότι η περιουσία της Εκκλησίας, αν έχετε το Θεό σας, είναι τόσο τεράστια, τόσο μεγάλη, που δεν θα υπάρξει ποτέ στην Ελλάδα άλλος ιδιωτικός οργανισμός ο οποίος να σου λέει τι θα μάθει το παιδί σου. Έχουμε 2024, σωστά. Έχει κάνει ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα για τον χριστιανισμό. Το έκανε. Ξύπνησαν πολλοί. Ξύπνησαν. Επιμένουν πολλοί να είναι Ταλιμπάν. Επιμένουν. Τους συγχωρεί ο Γιάννης. Τους συγχωρεί. Τον βρίζουν. Τον βρίζουν. Γράφουν ηλίθια σχόλια. Γράφουν. Τους λέει να δουν τα βίντεο μου, πας και ξυπνήσουν. Τους λέει. Τα βλέπουν. Κάκαλα βλέπουν. Κάκαλα βλέπουν. Δεν τα βλέπουν. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτόν τον κόσμο. Πάρα πολύ. Από πείσμα και από αιμονή. Δεν μπορούν να κατανοήσουν ότι ένας ιδιωτικός οργανισμός όπως είναι η Εκκλησία έρχεται και σε κουμαντάρει ουσιαστικά και σου λέει τι θα μάθεις και τι δεν θα μάθεις στο παιδί σου. Και αν κάποιος έχει ακόμα αυτή την απορία, θα του υπενθυμίσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τι είναι αυτό? Θα σας το πω αμέσως. Ήδη από το 1830, όταν ξεκινήσαμε να γινόμαστε κράτος, τα like είναι πολύ λίγα, παρένθεση, 116 μου γράφει, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, πολύ λίγα, για τόσο μεγάλη εκπομπή.
Λοιπόν, ήδη από το 1830 ήθελε να μπορεί να ελέγχει η Εκκλησία τι θα διδάσκεται στο σχολείο. Ένας χριστιανός μπορεί αυτό να του φαίνεται τέλεια. Ο άλλος γράφει τώρα, ο Καποδίστριας έζησε πριν από τους Βαβαρούς. Πήγαινε. Πώς ξεφτιλίζονται έτσι, ρε. Μη γίνεις, αγόρι μου, ξεφτύλα δημόσια, σε παρακαλώ πολύ, αγόρι μου. Το σχόλιο τόσο γιατί γίνεσαι ξεφτύλα στο παγκόσμιο, όχι στο πανελλήνιο, στο παγκόσμιο. Λοιπόν, πάρε καλά που γράφεις αυτά που γράφεις. Λοιπόν, ο Πάτερ Ραφαήλ μοναχός, δεν ξέρω αν είναι όντως μοναχός, μου γράφει, το θέμα έχει πάρει μεγάλη έκταση και δεν θα γίνει τίποτα λόγω της εκτάσεως. Έχω πληροφορία γι' αυτό, λέει. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίο το σχόλιο. Να δω τι θα γίνει λίγο με το ανεκτέλεστο της κρατικής απόφασης και του Αρείου Πάγου. Εκεί είναι ένα ζήτημα. Λοιπόν, πήγα να πω πριν από λίγο πως η Εκκλησία μετά την απελευθέρωση της χώρας μας ήδη από τότε προσπάθησε να λέγεται μινίστριο, εντάξει, Ministerium, αυτό που είναι οι Γερμανοί, Υπουργείο δηλαδή Παιδείας και Θρησκευμάτων ή θρησκείας, αν θέλετε. Θρησκείας, γιατί τότε δεν υπήρχε θρησκευμάτων. Θρησκείας. Λοιπόν, αυτό που έχει σημασία είναι ότι από τότε ακόμα το έκαναν. Το κάνουν και σήμερα. Τώρα, πολλοί από εσάς που βλέπετε, να είστε καλά κύριε Πάτερ Ραφαήλ μοναχέ, ευλόγησον για ταπεινά. Μην το σβήνετε, παιδιά, μην το σβήνετε. Δεν έγραψε κάτι κακό ο άνθρωπος. Αντώνη, αν μπορείς να κάνουμε πάλι την προβολή του διαγραμμένου, ο άνθρωπος δεν έγραψε κάτι κακό. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να τον κάνω τώρα τέτοιο. Τον άνθρωπο μην τον σβήνετε. Δεν έγραψε κάτι κακό. Θα πρέπει οι Έλληνες να καθίσουν και να σκεφτούν ένα πράγμα. Γιατί είμαστε τόσο σκατά που είμαστε σαν χώρα? Και μου το έχουν ερωτήσει και εμένα αυτό πάρα πολλοί άνθρωποι. Αλήθεια είναι τόσο δύσκολη η απάντηση σε αυτό το ερώτημα? Είναι τόσο δύσκολη? Την ξέρετε την απάντηση. Για ποιο λόγο είμαστε όπως είμαστε? Την ξέρετε. Δεν μπορούμε να γίνουμε Ευρωπαίοι. Το έλεγα πριν από λίγο. Οι Γερμανοί έχτιζαν Βαλχάλα Παρθένονες. Όντως οι Γερμανοί τον έχτιζαν. Όντως. Εντάξει. Λοιπόν. Βαλχάλα τον 19ο αιώνα. Και εμείς εδώ οι Έλληνες είχαμε Υπουργείο Παιδείας και Θρησκείας. Θα σας πω μονάχα ένα πράγμα, γιατί είμαστε μέσα τώρα αυτή τη στιγμή 300 άτομα. Μπράβο σας. Like και κοινοποίηση. Τι άλλο να πω? Ακούστε αυτό που θα σας πω, νομίζω ότι θα σας αρέσει. Θα το πούμε φυσικά και σε άλλη εκπομπή, που θα είναι αποκλειστική για τότε, αλλά ακούστε λίγο κι αυτό. Πολέμησαν, και έχουμε μέσα και έναν μοναχό τώρα εδώ πέρα, τώρα δηλώνει, ο Πάτερ Ραφαήλ μοναχός. Λοιπόν, πολέμησαν, λέει, αγαπητέ μου Πάτερ Ραφαήλ μοναχέ, με λυσόδη μανία την μετάφραση της Καινής Διαθήκης η Εκκλησία. Η Εκκλησία, και ειδικά λέει ο τότε Πατριάρχης, με λύσα και με μανία πολέμησε την μετάφραση της Καινής Διαθήκης. Το αποκαλούσε βδέλιγμα την μετάφραση. Βδέλιγμα.
Γιατί την αποκαλούσε βδέλιγμα την μετάφραση? Μπορεί αυτό κάποιος να μας το εξηγήσει? Υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μας ανοίξει τα μάτια? Ο Πάτερ Ραφαήλ Μοναχός γράφει πρώην Εσφυρμενίτης. Να είστε καλά. Για μένα τιμή μας που είστε εδώ. Λοιπόν, γιατί πολεμήθηκε άραγε εσείς με τόση μανία η μετάφραση του πονήματος, του μυθιστορήματος, της Καινής Διαθήκης, της βίβλου στα νέα ελληνικά? Γιατί μέχρι σήμερα δεν υπάρχει νεοελληνική απόδοση? Ξέρετε γιατί? Είστε μέσα 300. Μπορείτε να κάνετε άνετα μια κοινοποίηση. Να σας πω γιατί. Γιατί το Πατριαρχείο, το αγαπητό μας Πατριαρχείο, θεωρούσε πως αν ο μέσος Έλληνας, αγρότης, τσομπάνης, κτηνοτρόφος, εργάτης, μπορούσε στη δημοτική, στην απλή γλώσσα, να διαβάσει την Καινή Διαθήκη, θα την απέρριπτε κατευθείαν. Ζήνονα. Τρομερό. Το ίδιο το Πατριαρχείο αρνούνταν πεισματικά την μετάφραση. Βγείτε αύριο το πρωί για καφέ με τους φίλους σας. Μιλήστε με τους γονείς σας. Μιλήστε με τους φίλους σας, τους κολλητούς σας, τους συμμαθητές σας, τους συμφοιτητές σας. Και πείτε τους αύριο ότι το ίδιο το Πατριαρχείο, όπως τώρα λυσασμένα θέλει να πάρει την μονή του εσφιγμένου για δικούς τους λόγους, δεν είναι μόνο το δόγμα, είναι και αυτό. Πείτε τους λοιπόν αυτούς όλους τους ανθρώπους ότι ο τέος Πατριάρχης τότε, το 1830, δεν επιθυμούσε την μετάφραση της Καινής Διαθήκης στην απλή, ελεύθερη, δημοτική γλώσσα του Έλληνα, γιατί έλεγε ότι ο μέσος αστός τότε θα αρνούνταν κατευθείαν την πίστη και θα την αποκήρυτε. Γιατί είναι σαν να ξέρουν οι ίδιοι πως οποιοσδήποτε διαβάσει και καταλάβει την Καινή Διαθήκη, αμέσως, αυτόματα θα την απορρίψει ως προϊόν της φαντασίας. Σοβαρά τώρα. Γιατί έτσι? Γιατί όποιος καταλαβαίνει καλά, Χρήστος Αρβανίτης, Πατριαρχείο Νέας Ρώμης. Πού μεταφερθήκε η έδρα της Ρώμης? Κωνσταντινόπελ, Νέα Ρώμη. Το παιχνίδι που ξεκίνησαν, θα σας το πω για άλλη μια φορά, εδώ δεν κάνουμε θεολογική κουβέντα, κάνουμε ιστορική κουβέντα. Σας παρακαλώ πολύ, τους φίλους, τους χριστιανούς, να μην με βρίζετε. Δεν μου αρέσει καθόλου, πάει τζάμπα το σχόλιο σας. Τζάμπα. Γράψτε κάτι έξυπνο, διαβάστε, μορφωθείτε, ανεβείτε επίπεδο. Λοιπόν, γιατί πήραν την έδρα της Ρώμης, λέτε, και τη μετέφεραν στην Κωνσταντινούπολη? Είχαν πολέμους, λέει, όχι με τους Ούνους, όχι με τους Γαλάτες, όχι με τους Ανασναμού που λένε και οι Τούρκοι. Όχι φίλε μου. Ο Κωνσταντίνος ήταν πολύ έξυπνος για να κάνει μια τέτοια χάση κίνηση, χωρίς λόγο.
Τρομερά ευφυής. Στρατηγικά ευφυής. Να σας πω γιατί το έκανε. Να σας πω γιατί το έκανε. Λοιπόν, πριν το πω. Βασίλης Πεσκουλίδης. Μεγαλύτερη θρησκεία είναι ο ΠΑΟΚ, λέει, αλλά δεν το κατάλαβες. Εγώ Βάζελος είμαι, αλλά δεν πειράζει. Χαλάλι που το πήρατε φέτος. Άξιοι. Άξιοι. Με κεφαλαία. Αλλά πιο άξιος ο θρύλος. Λοιπόν, γιατί μετέφεραν λοιπόν την έδρα από την Ρώμη στη Νέα Ρώμη? Γιατί είδαν ότι εκεί υπήρχε φυσικά περισσότερο εμπόριο, οικονομική ισχύς, πλούτος, μπλα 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 μπλα. Όλα αυτά ωραία. Το κυριότερο όμως ξέρετε ποιο ήτανε? Υπήρχαν πολλά ηλίθια αμόρφωτα χαϊβάνια. Το καταλάβατε αυτό? Ποιος έκανε δώρο? Τι έκανε ένας? Έλαβε ως δώρο, λέει, μία συνδρομή για το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη. Ο Ταφταφ. Αοντί Ταφταφ. Γεια σου Ταφταφ. Το έχουμε. Δεν είναι να χαζεύεις. Προσέξτε λίγο. Γιατί υπήρχαν πολλά αμόρφωτα, ηλίθια, ζαβά, χαϊβάνια κατακτημένα από τους Ρωμαίους, τα οποία μπορούσαν να γίνουν, προσέξτε λίγο τη φράση που θα σας πω, σας παρακαλώ συγχωρέστε με, χρήσιμοι ηλίθιοι. Ευλόγησον. Χρήσιμοι ηλίθιοι. Τίνος? Της Ρώμης. Πάλι της Ρώμης. Πάλι της Ρώμης. Μετέφεραν απλά την πρωτεύουσα από την Ρώμη στη Νέα Ρώμη. Μην μπερδεύεστε που ονομάστηκε Κωνσταντινούπολη. Το κάνανε επίτηδες. Μας δουλεύουν. Είναι πλότ. Είναι όλο ένα καλό αριστουργηματικό αφήγημα. Η πόλη λεγότανε Νέα Ρώμη. Τέλος. Τέλος. Η Κωνσταντινούπολη είναι η Νέα Ρώμη. Και αν ήταν η Νέα Ρώμη, ένα πράγμα μόνο σημαίνει. Έλεγχος, εξουσία, υποταγή, δουλεία. Τέλος. Ταφταφ, γεια σου Θετικέ, όταν ξανάρθεις Φιλανδία να τα πούμε από κοντά. Μακάρι να μπορέσω να έρθω ξανά στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι, μου άρεσε πάρα πολύ. Ταφταφ, να χαίρεσαι το Ελσίνκι, να χαίρεσαι αυτήν τη χώρα που έχει κρατήσει πολλά στοιχεία της αρχαίας Ελλάδας, στοιχεία που τα έχουν απορρίψει εδώ οι Έλληνες. Οι Ρωμιοί, συγγνώμη. Οι Ρωμιοί, γιατί εγώ είμαι Έλληνας. Οι Ρωμιοί. Καταλάβατε τώρα ποια είναι η ιστορία της Ρώμης και της Νέας Ρώμης? Πώς ξεκίνησε με τον Καίσαρα Βεσπασιανό, με τον Τίτο, με τις θεοποιήσεις του Καίσαρος, του Ιούλιου, του Τιβέριου, του Κλάβδιου, του Βεσπασιανού και του Τίτου, και ότι αυτοί όλοι θέλανε να θεοποιηθούν. Τόσο απλά λοιπόν είναι τα πράγματα. Πιστεύω ότι από το κανάλι αυτό, ό,τι ήταν να πω, το οποίο το θεωρώ σημαντικό σαν πληροφορία, το έχω μεταδώσει, το έχω μεταφέρει. Και δεν είμαι χαζός. Ξέρω ότι η γενιά αυτή τώρα που με παρακολουθεί, δεν. Ελάχιστοι άνθρωποι, όχι ελάχιστοι, κάποιες χιλιάδες. Οι επόμενες γενιές θα πρέπει να μπουν στα βιβλία του σχολείου ότι ρε φίλε, ο χριστιανισμός ήταν ένα πολύ όμορφο παραμύθι του Καίσαρα Τίτου και του Ιώσιππου και των φίλων τους των αρχιερέων Ιουδαίων. Τόσο απλά. Ποιος έγραψε? Μπράβο Ντίο. Ο Αντρέι Μπαζάροφ έγραψε κάτι για ντροπή, λέει, για τον κύριο Ραφαήλ. Γιατί να ντρέπεται? Σε παρακαλώ πολύ. Αποκλεισμός από το κανάλι. Ο Αντρέι Μπαζάροφ, αποκλεισμός από το κανάλι τώρα. Γιατί? Γιατί
Δεν το κατάλαβα τώρα αυτό. Γιατί? Επειδή είναι πρώην σφιγμένη της και... Δεν το κατάλαβα αυτό. Πού είναι το πρόβλημα? Αγαπητοί μου φίλοι, συγκρατήστε ένα μόνο πράγμα. Ένα. Τόσα είπα. Ξέρω ότι τα πιο πολλά πρέπει και εγώ ίδιος να τα γράφω συνεχώς για να τα έχω εδώ. Είναι τόσα πολλά τα εγκλήματα που έχουν κάνει και οι αυθαιρεσίες που έχουν κάνει. Τόσα πολλά. Λοιπόν, ένα πράγμα μόνο όμως συγκρατήστε. Ένα. Πες ότι ο Ιησούς δεν ήταν φανταστικό πρόσωπο, που εγώ έχω αποδείξει πως ήταν. Πες ότι δεν ήταν. Πες ότι δεν ήταν. Έφτιαξε εκκλησίες ο Ιησούς στη Ναζαρέτ. Έφτιαξε εκκλησίες ο Ιησούς στα Ιεροσόλυμα. Όχι. Έτσι κάπως ξεφτιλίζεις όλους τους αντιπάλους σου θετικέ που πάνε να σου το παίξουν και έξυπνοι, άχρηστοι. Ο Ιησούς λοιπόν, ακόμα κι αν ήταν ιστορικό πρόσωπο, που ξέρω ότι είναι φανταστικό πρόσωπο, δεν ίδρυσε ποτέ μία εκκλησία. Γιατί? Ο Δίας έφτιαξε κάτι που θα σου έλεγα τώρα που πρέπει να το βάλεις. Για το έξυπνο σχόλιο που πήγε κάποιος να γράψει. Δεν ξέρω ποιος είναι. Λοιπόν. Εντάξει είμαστε. Είμαστε ok. Εντάξει. Αυτή είναι η δύναμη του θετικού. Αυτή είναι η δύναμη της θετικής δοπαμίνης. Και αυτή είναι η δύναμη της γνώσης που έχουν όσοι με πολεμάνε. Τίποτα. Μηδενικά είστε. Όσοι με έχετε πολεμήσει, είσαστε απόλυτα ξεφτιλιστικά μηδενικά στα μάτια μου. Μηδενικά όμως. Γιατί? Δεν έχετε αποδείξει μέχρι σήμερα ότι υπήρχε εκκλησία η οποία φτιάχτηκε από τον Τίτο. Γεια σου αρετή μου. Σε επόμενη εκπομπή επιφυλάσσομαι σε επόμενη εκπομπή, αρετή μου και λοιποί φίλοι του καναλιού. Πού είσαι αρετή? Θα σας αποδείξω, όχι με μπαρουφολογίες και με λογάκια, θα σας αποδείξω επιπλέον πράγματα για τον Τίτο που ήταν ο Χριστός, αυτός ο Καίσαρας. Και τότε, καλοί μου φίλοι χριστιανοί, που απλά μπαίνετε σε εκπομπές για να μην παρενοχλείτε, όχι για να μάθετε πράγματα, για να κάνετε ουσιαστικά, έτσι, όχι αντίλογο, ουσιαστικά για να με βρίσετε. Εγώ ξέρω ότι έχω ξυπνήσει πολλούς και διάκους και αρχιμανδρίτες και δεσπότες και ιερείς και τα πάντα και μοναχούς. Το ξέρω ότι με βλέπουν πάρα πολλοί χριστιανοί που πίστευαν και δεν πιστεύουν. Ξέρετε ποιοι χριστιανοί με παραδέχονται και με αγαπάνε? Αυτοί που πραγματικά πίστευαν στο Χριστό. Οι υπόλοιποι που είναι κοπρόσκυλα, μερικοί από αυτούς που με βρίζουνε, κοπρόσκυλα, κάποια κοπρόσκυλα που μπαίνουν και με βρίζουνε, αυτοί δεν είναι χριστιανοί. Τσίκτερλαν, όρος που είστε και χριστιανοί. Έλα από εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτοί που με βρίζουν δεν είναι χριστιανοί. Αυτοί που με βρίζουν μπορώ να τους παρομοιάσω με ανθρώπους που πάσχουν από την οπαδική βία. Φανατούκλες. Δεν είναι χριστιανοί αυτοί που με βρίζουν. Σας παρακαλώ. Προσβάλλετε την Εκκλησία του Χριστού και τον χριστιανισμό όταν μπαίνετε στη θετική ντόπα και βρίζετε τον θετικό.
Το έχουμε. Προσβάλλεται το Χριστό και την Εκκλησία. Πράγματα στα οποία πιστεύουν πολλοί άνθρωποι. Ξέρω, μια χαρά τα λέω. Πάντα τα λέω καλά. Πάντα. Γιατί είμαι μέσα στην καρδιά του μέσου Έλληνα. Του μέσου Έλληνα. Είμαι μέσα στην καρδιά του. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σκέφτεται ο μέσος χριστιανός και ο μέσος Έλληνας. Πάρα πολύ καλά. Από εκεί και πέρα, όσοι από εσάς είστε πραγματικοί χριστιανοί, κάντε υπομονή και δείτε τις εκπομπές μου. Όλοι οι υπόλοιποι που είστε σκουπιδαριά, φανατούκλες και το παίζετε χριστιανοί, να σας κάνουν πέρα οι ίδιοι χριστιανοί. Αυτό μόνο έχω να προτείνω. Τίποτα άλλο. Και φυσικά είδαμε και σήμερα άλλη μια φορά, αρετοί και λοιποί φίλοι του καναλιού, είδαμε ότι όταν κάνω εκπομπές για τον χριστιανισμό, γεια σου Ιάκωβε, μπαίνουν πάρα πολλοί και απλά βρίζουν. Αυτό δείχνει πόσο σκυλοκατάντησε αυτή η χώρα. Έχει σκυλιά για άνθρωπους πλέον. Εντάξει. Αυτό έχω εγώ να πω. Λοιπόν, ένα άλλο πράγμα. Τι λέει ο Ιάκωβος? Ένα άλλο απλό πράγμα. Γιατί το Βατικανό και το Άγιο Όρος κρατάνε απόκριφη γνώση? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Γιατί είναι η αληθινή ιστορία εκεί. Στο Βατικανό και στο Άγιο Όρος έχουν την αληθινή ιστορία. Όχι το στο Άγιο Όρος, όχι στο Βατικανό. Εντάξει. Εκεί έχουν την αληθινή ιστορία γραμμένη. Ιάκωβε. Λοιπόν, το λαν είναι υποκοριστικό του τσογλάν, λέει ο Ντίον. Ακριβώς. Το τσογλάνι ή τσόλανε. Λαν, αλλά όχι ακριβώς υποκοριστικό. Το λαν ουσιαστικά είναι ρε. Τι λες ρε? Εντάξει. Τούρκικη λέξη. Λοιπόν, Κλάιντι Λέγκα. Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω. Η αλήθεια είναι πικρή και πονάει. Πάντα. Πάντα. Και για τους ρατσιστές, και για τους Ταλιμπάν, και για τους πορωμένους, και για τους για όλους. Για όλους. Αλλά συμφιλιώνεσαι, λέει. Όταν υπάρχει συμφέρον, αλλάζουν τα πάντα. Ειδικά όταν υπάρχει εξαψήφιο συμφέρον, Κλέιντι. Λοιπόν, ο Κυριάκος γράφει ότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία δεν έπεσε ποτέ. Μεταφέρθηκε. Γιατί τι λέγαμε? Ήταν πολλά τα κορόιδα. Πολύ η χρήσιμη ηλίθιοι. Συνεχίζει να δρά μέσα από το Βατικανό και τη θρησκεία. Συνεχίζει να δρά και μέσα από την ελληνική εκκλησία. Συνεχίζει να δρά και μέσα από την ελληνική εκκλησία, Κυριάκο. Αυτά όμως δεν τα λέμε παρά έξω, γιατί θα μας πούνε ότι ξέρουμε περισσότερα από ό,τι πρέπει να ξέρουμε. Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Πού πηγαίνουν τα λεφτά των Ελλήνων και τα ακίνητα και οι περιουσίες τους? Πού πηγαίνουν? Ποιοι τα παίρνουν? Ποιοι τα καβατζώνουν? Γιατί δεν έχετε μισθό ρε μαλάκες 2.000 ευρώ και 3 και έχετε 600 ευρώ? Γιατί υπάρχει ρε μαλάκες η εκκλησία στη μέση? Η αστυνομία θα κάνει τη δουλειά της στη μονή σφιγμένου. Το καταλάβατε αυτό τώρα? Εντάξει. Γι' αυτό δεν παίρνεις 2.000 ευρώ. Εσύ μαλάκα που με βρίζεις από κάτω στα σχόλια τόση ώρα. Μαλάκα. Εσύ ο μαλάκας που με βρίζεις θα συνεχίσεις μια ζωή να παίρνεις 500 και 600 ευρώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχει εκκλησία και γιατί την προσκυνάς και γιατί της δίνεις τα λεφτά σου.
Και γιατί. Αν δεν υπήρχε αυτός ο οργανισμός, δεν θα παίρνες 600 ευρώ το μήνα. Θα ήσουν Ευρωπαίος, μαλάκα Έλληνα. Να! Που μου κλαίγεσαι κιόλας. Βγαίνεις και στο Facebook και γράφεις. Ας τα διάλα. Εντάξει είμαστε. Θες να παίρνεις και 1500 ευρώ. Δεν είσαι Ευρωπαίος. Είσαι Ρωμιός. Είσαι υποκατοχή. Έχεις κράτος και εκκλησία. Ένα είναι. Το 2024 μαλάκα νέο Έλληνα. Και ακόμα δεν κοινοποιείς τις εκπομπές μου. Ακόμα δεν τις βλέπεις. Ακόμα είσαι καθυστερημένος. Γερμανία μεγάλωσα. Παντού ο ελληνικός πολιτισμός στη Γερμανία. Παντού. Το 90. Τους φάγαν κι αυτούς. Με μιλάς. Με τρελαίνεις. Εκεί ήμουνα. Τουρκία την κάνανε. Ασία την κάνανε. Αφρική την κάνανε. Έτσι. Και είμαι υπέρ. Πρόσεξε με. Είμαι υπέρ της μετανάστευσης. Αλλά όχι αυτό το χάλι. Όχι αυτό το χάλι. Με την κάθε σαβούρα. Όχι αυτό το χάλι με την κάθε πατσαβούρα και την κάθε σαβούρα από ένα σωρό βρωμιάρικες. Άντε τώρα, μην πω άλλα. Άστο, δεν λέω άλλα. Εντάξει. Και ακόμα δυσκολεύεσαι να καταλάβεις γιατί παίρνω 600 ευρώ. Να μαλάκα. Γιατί δεν βλέπεις πολύ θετική ντοπαμίνη. Γι' αυτό παίρνεις 600 ευρώ. Γι' αυτό δεν είσαι καλά στα μυαλά σου. Γι' αυτό είσαι δυστυχισμένος. Γι' αυτό δεν βγαίνει ο μήνας σου. Γι' αυτό δεν παίρνεις 1500. Γι' αυτό δεν παίρνεις 2.000. Γι' αυτό δεν χτίζεις Βαλχάλα όπως οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί το έχτισαν.